καλημέρα και μαζί με το Ελληνάκι. Πάμε για δουλειά. 5:30 ώρα, 6 παρά 25. Τώρα δεν ξέρω αν έχει ξημερώσει, αλλά είναι στο παραπέντε, ας το πούμε έτσι. Είναι η ώρα του τώρα. Και φυσικά όσους βλέπουμε στο δρόμο πάνε για δουλειά, έτσι, δεν γυρίζουν τώρα σπίτι. Ναι. Ορισμένα πράγματα να τα εξηγούμε για να μην παρεξηγηθούμε, έτσι. Λοιπόν. ...16 βαθμούς. Εντάξει, ψιλοψυχρούλα, αλλά η θερμοκρασία ανεβαίνει. Για σήμερα έχουν πει μέχρι 30 βαθμούς. Ο κόσμος πηγαίνει στη δουλειά ακόμα και με το ποδήλατο. Και δεν είναι λίγοι, είναι πολύ, μιλάμε αυτοί. Α, όχι, εντάξει, έχει ανατείλει ο ήλιος. Θα κάνουμε μαζί τη διαδρομή αυτή. Έχω κανένα θέμα? Πώς έφτασα εδώ? Να. Μια μικρή προϊστορία. Ξεκίνησα από Ελλάδα μετά το στρατό. Νοέμβριος του 90 ήταν όταν ήρθα εδώ στη Γερμανία. Κανονικά ήταν να φύγω για Αυστραλία. Είχα κάνει όλα τα χαρτιά μου. Είχα τότε, έτσι, μιλάμε για για το 90, τι χαρτιά χρειαζόντουσαν. Ήταν όλα έτοιμα και ένα μήνα πρωτού φύγω, ας πούμε, για Αυστραλία, για Μελβούρνη. Έχω συγγενείς εκεί. Με έπιασε ο πατέρας μου, αγόρι μου, λέει, που θα πας εκεί πέρα? Αν κάτι δεν πάει καλά, πώς θα γυρίσεις? Άμα θέλεις οπωσδήποτε να φύγεις, πάνε κάπου τουλάχιστον που να έχεις δυνατότητα να γυρίσεις κιόλας γλίγορα. Αν σε κάποιο σημείο, ας πούμε, δεν σου αρέσει, δεν θέλεις, δεν πετύχει, τέλος πάντων. Χριστούμε τα εξάρια τους πρωί-πρωί. Εν τω μεταξύ είχαμε και από το χωριό του πατέρα μου, είχαμε και εδώ στη Γερμανία, στην Ιρεβέργη, γνωστούς. Οπότε έτσι ξεκίνησα και ήρθα εδώ. Τώρα θα μου πεις, γιατί ξεκίνησες και έφυγες? Γιατί νεανική στόχη, ας πούμε. Είχα βγάλει και το δίπλωμα αυτοκινήτου. Περισσότεροι φίλοι μου, εντάξει, και λίγο πιο αποκαταστημένοι. Εμείς ήμασταν από φτωχή οικογένεια. Είχαν τα αυτοκίνητά τους ή τις μηχανές τους, ας πούμε, έτσι. Σε κάποιο σημείο λέω και εγώ, από τη στιγμή που δεν έχω τη δυνατότητα οικονομικά με τη δουλειά που έχω να μπορέσω να βγάλω αυτό το στόχο μου, έτσι, να πάρω ένα αυτοκίνητο. Εντάξει, εκείνη την εποχή ακουγόταν και από τους γνωστούς, ας πούμε, που είχα,
ότι εντάξει, από τη στιγμή που δουλεύεις στη Γερμανία, έτσι μπορείς να κάνεις και κάποια οικονομία, έχεις περισσότερες δυνατότητες να βγάλεις κάποιους στόχους. Και έτσι ήρθα εδώ. Το όνειρό μου ήταν να βγάλω ένα αμάξι και να κατέβω Ελλάδα. Λοιπόν, εντάξει, το αμάξι το πήρα. Το πρώτο αμάξι που πήρα ήταν ένα Opel Kadett του 73. Ένα μπλε με μία μαύρη ρίγα. Όταν έβρεχε έβαζε από παντού. Το είχα πάρει τότε, θυμάμαι, 1700 μάρκα. Ναι. Λοιπόν, και τι δεν είχε εκείνο το αυτοκίνητο. Αλλά παρόλα αυτά, έτσι, με εκείνο το καντετάκι, πόσο ήταν, 1200 κιλικά νομίζω, τέλος πάντων, έκανα το ταξίδι τότε μέσω Ιουγκοσλαβίας από Νιρεβέργη για Θεσσαλονίκη και με έφερε. Όχι μόνο με έφερε, με ξαναγύρισε κιόλας πίσω, χωρίς προβλήματα, χωρίς τίποτα. Στην Ελλάδα μόνο, 2 μέρες προτού επιστρέψω για Γερμανία, στην παραλιακή στη Θεσσαλονίκη, στο ύψος του Μακεδονία Παλάς, ήθελα να στρίψω αριστερά, με πιάνει κίτρινο φανάρι και στο κόκκινο, ας πούμε, είχα ήδη σταματήσει. Και ήμουνα και με τον αδερφό μου τότε και ακούω από πίσω ένα φρενάρισμα. Λοιπόν, και έρχονται και μας χτυπάνε από πίσω. Λοιπόν, κατέβηκα κάτω μαζί με τον αδερφό. Όχι, γυρίζω, λέω στον αδερφό μου, Γιώργο, λέω, μας τραγκάρανε. Έχω κάποιον από πίσω που βιάζεται. Έρχεται, κολλάει από πίσω μου. Αν θέλει να περάσει, να περάσει. Τέλος πάντων, λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτω. Όχι μόνο μας τράγκαρε, ζητούσε και τα ρέστα. Καλά, γιατί σταματάς και το ένα και το άλλο. Λέω, τι σοβαρά μιλάς, λέω. Κόκκινο, δεν το βλέπεις. Αφού μόνοι μας είμαστε, λέει. Όντως, δεν υπήρχε κίνηση εκείνη την ώρα. Αφού μόνοι μας είμαστε στον δρόμο. Πας καλά, του λέω. Αστυνομία. Όχι, λέει, φιλαράκι, λέει, άστο, λέει, γιατί η ασφάλεια δεν είναι για μένα και είναι για τον πατέρα μου, αλλά θα τα κανονίσω εγώ, θα τα βρούμε και το ένα και το άλλο. Λέω, δεν με νοιάζει, τι θα κάνεις. Το αμάξι το θέλω έτοιμο, σε 2 μέρες επιστρέφω. Λοιπόν, και όντως τα βρήκε με την ασφάλειά τους, με τον πατέρα του την ασφάλεια τότε. Είχαν και ένα συνεργείο και όντως μέσα σε 2 μέρες το αμάξι έτοιμο. Μιλάμε πίσω, το πορτμπαγκάζ είχε μπει το μισό μέσα, έτσι. Λοιπόν, σε 2 μέρες ήταν το αμάξι έτοιμο και βαμμένο. Λοιπόν, και ξαναγυρίσαμε. Ωραία, όμορφα, καλά. Εντάξει, βέβαια από εκεί και ύστερα το πορτμπαγκάζ κάθε φορά που έβρεχε ήμουνα με κουβά, έτσι, να βιάζω το νερό. Στο τέλος έκανα μια τρύπα στον πάτο να βγαίνει το νερό από μόνο του. Εποχές. Ναι, νεανικά πράγματα, ας πούμε. Ωραία. Λοιπόν, και έτσι που λέτε, αυτό ήταν το πρώτο μου αυτοκίνητο. Έτσι ξεκίνησα και ήρθα εδώ Γερμανία. Δύσκολες εποχές. Το πρώτο καιρό δούλευα σε ένα
ας το πούμε σουβλατζίδικο τη σήμερον ημέρα, έτσι. Είναι τα λεγόμενα ίμπις εδώ. Καλά, μιλάμε δουλειά από τις 11 το πρωί σερί μέχρι τις 2 με 3 η ώρα το βράδυ τα χαράματα. Κάθε μέρα. Ρεπό είχα μόνο Κυριακή πρωί και Δευτέρα πρωί. Θα μου πεις, σοβαρά μιλάς τώρα? Σοβαρότατα. Άντεξα 3 μήνες. Λοιπόν, παιδιά, οι δουλειές έτσι στα εστιατόρια και σε αυτά, στη γαστρονομία, έτσι ήτανε. Και τώρα παιδεύομαι. Τώρα εντάξει, δεν μπορώ να πω, δόξα τω Θεώ, έχω μια πολύ καλή δουλειά. Έχω αρχίσει να πατάω στη γη λίγο πιο σταθερά. Ναι, τώρα το καταλαβαίνω, έχω πρόβλημα με τα συντάξιμα. Γιατί δεν μας δηλώνανε και όταν μας δηλώνανε με πάρα πολύ λίγα λεφτά, λίγες ώρες, ας το πούμε έτσι, μου έβγαζε πριν περίπου 10 χρόνια, μου έβγαζε μία σύνταξη στα 200 ευρώ. Πού θα πας με 200 ευρώ εσύ? Και μιλάμε για εδώ, για Γερμανία, έτσι. Και φυσικά για ποιο λόγο? Γιατί δεν υπήρχαν τα ένσημα, ας πούμε, όπως λέμε στην Ελλάδα. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν θέλω ούτε να κακολογήσω πολλούς, ούτε λίγους, ούτε... Τέλος πάντων, ας το αφήσουμε αυτό το θέμα. Δυστυχώς, οι αρνητικές μου εντυπώσεις είναι πολύ περισσότερες από τις θετικές. Έχω γνωρίσει, ας πούμε, και καλά άτομα, έχω γνωρίσει και εκμεταλλευτές και το ένα και το άλλο. Το θέμα ήταν ότι όσο δεν ξέρεις γερμανικά, δεν μπορείς να μπεις σε μια κανονική δουλειά, οπότε ήσουν εξαρτημένος. Και αυτή η εξάρτηση, ας πούμε, εάν θέλει ο άλλος, την εκμεταλλεύεται. Ωραία. Και το θέμα του σπιτιού ήταν και αυτό ένα θέμα, το οποίο σου δίνουν τη δυνατότητα, σου δίνουν κάποιο δωμάτιο ή κάποια δυνατότητα να μένεις, τέλος πάντων. Ναι, οπότε είσαι εξαρτημένος τελείως. 13 βαθμούς. Τι έγινε, εσύ? Άρχισε να κρυώνω. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Μετά το επόμενο θέμα ποιο είναι? Για να πιάσεις κάπου δουλειά, έτσι. Εγώ στην Ελλάδα δούλευα σαν χρυσοχώος. Ωραία, χρυσοχώος, εργάτης, όχι δικό μου. Ωραία. Λοιπόν, αυτή τη δουλειά έμαθα και ήθελα να την κάνω και εδώ, έτσι. Σαν υπάλληλος να μπω να δουλέψω σε κάποιο χρυσοχώιο. Για να γίνει κάτι τέτοιο όμως έπρεπε να τελειώσω μια επαγγελματική σχολή, αλλιώς δεν σε παίρνει κανένας, δεν υπάρχει περίπτωση. Και μετά από 6 χρόνια είχα παντρευτεί ήδη κιόλας, και με τη βοήθεια από τα πεθερικά μου
γιατί νέα οικογένεια, φρεσκοπαντρεμένη και με παιδί, γυναίκα μου Γερμανίδα. Λοιπόν, και τα πεθερικά μου, καθίσαμε, μιλήσαμε το ένα το άλλο, λέει ρε αγόρι μου, λέει τόσες ώρες δουλεύεις, πολύ καλά, πολύ καλοί άνθρωποι, δουλεύεις, λέει, τόσες ώρες, πότε θα ζήσεις την οικογένειά σου, θα τη χαρείς, να σε χαρεί και το μωρό και το ένα και το άλλο, δεν θέλεις να κάνεις κάτι άλλο? Λέω και πώς δεν θέλω, προς Θεού, γιατί ακόμα τότε δούλευα σαν στα εστιατόρια, σαν σερβιτόρος. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνω, ας πούμε, τη δουλειά που έμαθα στην Ελλάδα, η δουλειά της χρυσογόρειας, με εμπνέει, μου δίνει χαρά, με ευχαριστεί, είναι δημιουργική κτλ. Και με τη βοήθειά τους οικονομικά φυσικά, για να ανταπεξέλθει και η οικογένεια, πήγα στη σχολή. Ταυτόχρονα η σχολή, ταυτόχρονα με τη σχολή δουλεύεις και σε κάποιο εργαστήριο. Πήρα το πτυχίο με το ζόρι στην αρχή, επειδή οι ορολογίες ήταν τελείως διαφορετικές, ας πούμε, από ό,τι είναι στη γαστρονομία. Ήμουνα συνέχεια με ένα λεξικό στο χέρι. Τότε δεν υπήρχε το Google φυσικά. Μιλάμε για το 96 που ξεκίνησα. Αλλά ήταν τόσο η θέλησή μου, ας πούμε, να πάρω το πτυχίο, που τα κατάφερα όντως και με πολύ καλό βαθμό για τα δεδομένα. Ωραία. Τώρα αρχίζουμε μπαίνουμε στην πόλη σιγά σιγά. Βλέπετε κιόλας τι κυκλοφορία υπάρχει. Είναι 6 παρά 10. Ωραία. Άλλοι όπως η κυρία εκεί πέρα, πρώτο πάει στη δουλειά, κάνει το τζόκιν της. Και όπως είπαμε, ο κόσμος, όλοι αυτοί δεν γυρίζουν τώρα απ' έξω από κάποιο μπάρ ή από κάποια δίσκο ή από τίποτα μπουζούκια. Όλοι αυτοί πάνε για δουλειά. Μάλιστα. Λοιπόν, έβγαλα πήρα το δίπλωμα. Τον πρώτο χρόνο δούλεψα σε ένα εργαστήριο, σε ένα μικρό εργαστήριο κοσμοτοπολείο, και μετά από ένα χρόνο που είχα κάνει και περισσότερη πρακτική, εφόσον ήμουνα μόνος μου στο εργαστήριο, έτσι, καλυτέρευσα κάποιες τις τεχνικές μου και τα λοιπά. Από εκεί και ύστερα έκανα βιογραφικό σε ένα μεγάλο χρυσογωείο, έκανα δοκιμαστικά και με πήρανε. Δούλεψα εκεί πέρα μέχρι το 2005. Πάρα πολύ καλά, αλλά τότε ήρθε και το διαζύγιο και 2004, ας πούμε, χωρίσαμε στην πρακτική και θεωρητική, δηλαδή στα χαρτιά, το δικαστήριο τελειώσαμε το Σεπτέμβριο του 2005. Ήδη είχα ζητήσει παραίτηση και με το που βγήκε το δικαστήριο και τελείωσαν όλα, βγήκε το διαζύγιο. Κάτσε να προσέχουμε εδώ, μην έρχεται κανένας ποδηλάτης και τον πατήσουμε, γιατί εδώ έχουν προτεραιότητα, έτσι, εδώ. Μάλιστα.
Ναι, 2 μέρες μετά που βγήκε το διαζύγιο έφυγα για Ελλάδα με την προοπτική να εγκατασταθώ πάλι εδώ. Κάτι λίγες οικονομίες, κάποια βοήθεια και από μια εταιρεία εδώ ευρωπαϊκή. Ξεκίνησα να κάνω κάτι δικό μου σαν ελεύθερος επαγγελματίας σε σχέση πάλι με τα κοσμήματα και αυτά στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, τόσα χρόνια εδώ μαθημένος στην νοοτροπία την ευρωπαϊκή, θέλω να το κάνω γενικό, όχι να πω μόνο γερμανική, θέλω να το πω ευρωπαϊκή. Κάτι τέτοιο περίμενα και στην Ελλάδα. Κι όμως με φάγανε οι καρχαρίες. Με φάγανε. Απ' την αρχή κιόλας μου δίνανε παραγγελίες. Ναι, φέρε και αυτό, φέρε και εκείνο, φέρε και το άλλο. Τους πήγαινα το εμπόρευμα. Ξέρεις, δεν έχω τώρα αυτή τη στιγμή. Είμαι λίγο στο ζόρι, έλα τον επόμενο μήνα. Ή πάρε μια επιταγή, αλλά θα καλυφθεί σε 2 μήνες, ξέρω εγώ. Εντάξει, φιλότιμος εγώ, καλόπιστος, το ένα το άλλο. Τελείως άγνωστος με το στυλ που δουλεύανε στην Ελλάδα. Τα πίστευα. Λοιπόν, μπορείτε να καταλάβετε που κατάντησα. Όχι μόνο δεν άντεξα 1 χρόνο, έφτασα στο σημείο με ολόκληρη εβδομάδα να έχω 1,80 € στην τσέπη και να τρώω κάθε μέρα μακαρόνια, νερόβραστα, ούτε με σάλτσα. Εντάξει, σε κάποιο σημείο μετά έπιασα δουλειά σε μια μικρή εταιρεία, εμπόριο και τα λοιπά. Και η πρώτη μου τέτοια, ας πούμε, ήταν μπρελόκ για κλειδιά. Πήγαινα σε διάφορες περιοχές, σε διάφορες πόλεις, γυρνούσα με το βαλιτζάκι αγκαζέ, έτσι, στα περίπτερα και στα ψιλικατζίδικα και πουλούσα μπρελόκ. Έπιασε μετά και η κρίση του 2010. Στενέψανε τα ζωνάρια πάρα πολύ, δηλαδή και σε μένα ήταν έτσι και αλλιώς στενά, αλλά άρχισε να ζορίζεται, ας πούμε, και η εταιρεία που δούλευα. Οπότε λέω, κάθεσα, σκέφτηκα, λέω, μα αν είναι δυνατόν, τι κάθεσαι και κάνεις εδώ πλέον? Και έτσι λοιπόν ξαναγύρισα πάλι Γερμανία. Πάλι το πρώτο καιρό ξεκίνησα στα εστιατόρια. Σε κάποιο σημείο, γιατί είπαμε οι ώρες στα εστιατόρια, τουλάχιστον στα ελληνικά, έτσι, είναι λίγο παράξενες. Μάλιστα. Μέχρι που έφτασα στο σημείο να πάω σε ψυχίατρο και να μου πει κοίταξε να κάνεις κάτι στη ζωή σου, γιατί να αλλάξεις κάτι από τη ζωή σου, από αυτά που κάνεις τώρα, γιατί είσαι στα πρόθυρα για κατάθλιψη. Και άμα σε πιάσει μια φορά και σε βάλει από κάτω, δύσκολα ξεφεύγεις.
Έκανα κάποιες αλλαγές στη ζωή μου. Έφυγα, για παράδειγμα, από την πόλη που ήμουνα, στην Ιρεβέργη. Έφυγα για μια άλλη περιοχή κοντά στη Φραγκφούρτη, γιατί εκεί πίστευα απολεγόμενα γνωστών πλέον, θα το πω έτσι. Πίστεψα κάποιες υποσχέσεις οι οποίες δεν τηρήθηκαν. Δεν θέλω να το αναπτύξω. Στο τέλος άκουσα ότι υπόθηκε για μένα ότι ο Πίνουλας τον ταΐσαμε και βγήκε και αχάριστος. Τέλος πάντων. Μιλάμε για 900 ευρώ το μήνα. Ωραία. 900 ευρώ το μήνα. Έπρεπε να λέω και ευχαριστώ. Τα μπουρμπουάρ που εννοείται ότι έβγαζα, τα έβγαζα γιατί πώς το λένε, ευχαριστούσα τους πελάτες. Ευτυχώς ήταν τα μπουρμπουάρ και μπορούσα λίγο να ανταπεξέλθω. Λοιπόν, η υπόσχεση ήταν ότι όσο καλυτερέψει, ας πούμε, η δουλειά στο μαγαζί, ναι, φυσικά θα ανεβεί και ο μισθός μου. Τέλος πάντων, δεν θέλω, γιατί με στεναχωριέμαι όταν τα σκέφτομαι αυτά. Βρήκα μετά δουλειά, σταμάτησα από εκεί, βρήκα δουλειά σε εργοστάσιο και δόξα τω Θεώ από τότε ξεκίνησε πάλι η ανηφόρα. Και καλούς μισθούς και δηλωμένος. Από εκείνη τη στιγμή αρχίσανε τα ασφάλιστρά μου να ανεβαίνουν και χρόνο με το χρόνο που ερχόταν η δήλωση για για τα συντάξιμα. Ωραία. Λοιπόν, έβλεπα ότι χρόνο με το χρόνο ανεβαίνανε και πλέον φαίνεται στον ορίζοντα ότι θα πάρω μια καλή σύνταξη. Θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερη, αλλά έχασα πάρα πολλά χρόνια. Φυσικά έχασα και αυτά τα 5-6 χρόνια, ας πούμε, που ήμουν στην Ελλάδα και δεν ήμουν δηλωμένος. Ναι, αυτά είναι χαμένα. Λοιπόν, γιατί εδώ πρέπει να έχεις συμπληρώσει τουλάχιστον 35 χρόνια δουλειάς. Δεν έχω βγει μόνο μία, από το 87 έχω βγει μόνο μία μέρα άρρωστος. Μόνο μία μέρα έλειψα από τη δουλειά που ήμουνα άρρωστος. Workaholic. Ωραία. Βέβαια, εντάξει, με χτύπησε και 2 φορές η κορώνα, αλλά αυτό δεν θέλω να το μετρήσω, γιατί ήταν γενικό το κακό. Ωραία. Αλλά κατά τα άλλα προσέχω, δηλαδή, και την υγεία μου, την ευεξία μου και τα λοιπά. Τι είναι, κορίτσι, έτσι θα πάμε, τι θέλεις? Και δεν θέλω να δώσω και δικαιώματα, ας πούμε, στους εργοδότες μου. Λοιπόν, με τα πολλά, ξαναγύρισα σε κάποια στιγμή το 2018, ξαναγύρισαν οι Ρεβέργοι.
Περισσότερο για θέματα υγείας της οικογένειας, περισσότερο για την κόρη μου, γιατί έχουμε θέμα εκεί. Τέλος πάντων. Και ήθελα να είμαι κοντά της, οπότε τα παράτησα όλα όπως είχα φτιαχτεί πλέον εκεί πέρα. Αλλά δόξα τω Θεώ, εδώ μπόρεσα βρήκα μια καλύτερη δουλειά με πολύ καλύτερες αποδοχές και λέω δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, είμαι πρώτη φορά πρώτη φορά είμαι σε μια δουλειά τόσο διάστημα. Είμαι από το 2018 και συνεχίζω. Αυτή η δουλειά μου αρέσει πάρα πολύ. Ανήκει στην αυτοκινητοβιομηχανία. Βέβαια υπάρχει λίγο κρίση αυτόν τον καιρό με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και τα κινέζικα, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ακόμα μέλλον. Άσε που και η ειδικότητά μας είναι αυτή στην ηλεκτροκίνηση. Ναι. Λοιπόν, και όπως είπαμε, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτή τη δουλειά εδώ πέρα. Έχω σιγά σιγά ανέβηκα και πόστα. Και πραγματικά θα ήθελα από αυτή τη δουλειά, από αυτό το εργοστάσιο, να βγω και στη σύνταξη. Αλλά 9 χρονάκια μου μείνανε. Λοιπόν, τώρα παρκάρει αυτός εκεί πέρα που παρκάρω. Τέλος πάντων. Okay. Τα υπόλοιπα θα τα ξαναπούμε. Ώρα για δουλειά.